Γεια σας φίλοι και φίλες, Κάρτμαν εδώ και σήμερα θα ανοίξουμε κάρτες ποδοσφαίρου από την Panini και τη σειρά Select FIFA 2022-2023. Να πούμε ότι είναι, παιδιά, κάρτες οι οποίες αφορούν εθνικές ομάδες ποδοσφαίρου και όχι clubs χωρών, και είναι ένα κουτάκι το οποίο έχει 6 μέσα φακελάκια με 4 κάρτες ο καθένα. Αυτό είναι το φακελάκι, μάγκες. Το ανοίξουμε σιγά σιγά και κοστίζει στα 50 ευρώ. Αυτό που ψάχνουμε από τα φακελάκια σήμερα είναι Purple Mojos και Gold Mojos. Πολύ δύσκολο φακελάκι να ανοίξει, sorry αυτό. Και πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει. Λοιπόν, πρώτη μας κάρτα για σήμερα. Συνεχίζουμε. Δεύτερη κάρτουλα, Vidal. Επόμενη κάρτα. Και ένα πολύ ωραίο insert, Equalizer, Weston McKennie. Πάρα πολύ ωραίο, δείτε πως κάνει στο φως. Μην χρονοτριβούμε, πάμε για το δεύτερο φακελάκι μας. Ελπίζω αυτό να ανοίξει λίγο πιο εύκολα από το πρώτο. Και ανοίγει. Γκολ! Πάμε. Ωραία καρτούλα. Συνεχίζουμε. Και νομίζω ότι είδα ένα Purple Mojo πίσω. Για να δούμε. Είδαμε καλά. Ναι, πολύ καλά έχουμε δει. Πολύ ωραίες καρτούλες από τις εθνικές ομάδες των χωρών. Και ναι, όντως είναι ένα Purple Mojo του Jonas Hoffman. Πάρα πολύ ωραίο, αυτό το κρατήσω λίγο εδώ στο φως να το απολαύσετε κι εσείς. Ελπίζω να σας αρέσει. Το δούμε και λίγο από πίσω και περνάμε στο επόμενο φακελάκι. Ορίστε, για την εθνική Γερμανίας. Purple Mojo, αποκλειστικό σε αυτά τα κουτάκια Blaster. Next. Επόμενη καρτούλα. Μάρκος Άκιουνα για την εθνική Αργεντινής. Και ένα πολύ ωραίο Future Insert του Julian Alvarez για την εθνική Αργεντινής και αυτό. Πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Μένουμε και σε αυτό λιγάκι, το δούμε και από πίσω, μισό λεπτό. Και περνάμε στο τέταρτο φακελάκι. Πάρα πολύ ωραία. Νίκολας Γκονζάλες, εθνική Αργεντινής. Και άλλο ένα Purple Mojo του Tyrell Malacia, ο οποίο είναι νομίζω και rookie card. Πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Απολαύστε το. Δεν νομίζω ότι είναι numbered, όχι. Ολλανδός, με την εθνική Ολλανδία δηλαδή αγωνίζεται. Okay. Next. Και ένα που άνοιξε τέλεια. Για να δούμε, θα είμαστε πιο τυχεροί. Ήδη αρχίσαμε καλά. Kevin De Bruyne, πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Kevin Trapp, εθνική Γερμανίας. Και άλλο ένα πολύ ωραίο Purple Mojo Parallel του Luis Siniestera, rookie κάρτα. Πάρα πολύ ωραία. Κολομβιανός. Ελπίζω εδώ που καλά το όνομά του να μην το σκότωσα.
Και πάμε στο τελευταίο μας πακετάκι, παιδιά, για σήμερα. Θα κλείσουμε. Αν θέλετε, γράψτε στα σχόλιά σας ποια ήταν η αγαπημένη σας κάρτα από αυτό το Blaster Box. Και επίσης μπορείτε να σχολιάσετε και ποιο Blaster Box θα θέλατε να ανοίξουμε στο μέλλον. Κάποιο να ανοίγει, δεν το πιστεύω. Ωραία. Τόμας Μιούλερ. Πολύ ωραία καρτούλα και αυτή με την Εθνική Γερμανίας. Μπερνάρντο Σίλβα. Και ένα ωραίο Field Level. Απολαύστε εδώ με την Εθνική Πορτογαλίας. Νιούνες σε ρούκι κάρτα. Πάρα πολύ ωραία καρτούλα. Συγκεκριμένα αυτό ονομάζεται Field Level. Ονομάζεται αυτή τη συγκεκριμένη εκδοχή της κάρτας. Και τελευταία κάρτα, παιδιά, για σήμερα, και είναι Ilkay Gundogan για την Εθνική Γερμανίας. Ένα Silver Insert. Απολαύστε το και αυτό, πάρα πολύ ωραίο. Δείτε πως κάνουν τα χρώματα στο φως. Τη βλέπουμε και από πίσω. Και με αυτή την κάρτα θα κλείσουμε. Αν θέλετε, παιδιά, πατήστε και το κουμπάκι της εγγραφής. Πατήστε και ένα like αν σας άρεσαν οι καρτούλες που είδαμε σήμερα στο βίντεο. Δεν ήμασταν και πάρα πολύ τυχεροί, δεν είδαμε κανέναν μεγάλο star. Τι να πω, εντάξει, better luck next time. Λοιπόν, με αυτή την καρτούλα θα κλείσουμε. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια, παιδιά.